σας παιδιά. Ρώτος 13 εδώ με τον Κώστα Killer 2. Again. Πω. Ξέρεις να το κάνουμε σειρά αυτό, πρέπει. Ποιο? Δεν θα τραβήξει κανένα βίντεο. Κοίτα τώρα. Δεν θα τραβήξω πολύ και με Skype ρε. Τράβα ρε. Fraps. Γιατί κολλάω. Όταν θα πάρω με το καινούργιο PC. Κάνε το obvious ρε. Πάρ' το obvious. Τραβάω πάντα ρε. Το obvious είναι για το... Μια χαρά είναι. Πιο καλό είναι. Το Fraps πρέπει να κάνεις να δώσεις και τα email σου, να κάνεις και κάτι άλλο για να κάνεις full τέτοια. Και να κλάσεις κιόλας διαφορά. Ναι ρε, όμως τέτοιο, για να... Όταν εγώ πήγα και έκανα με το Fraps, μου έλεγε κάτι... Ναι καλά. Ναι, μου έλεγε ότι πρέπει να δώσω... Κάποιος με παράει! Βοήθεια! Πίσω ρε, πίσω! Έρχομαι, φύγε. Ναι, Diamond Sword, πολύ το βλέπω. Πρόσχε. Έλα ρε, δεν ψοφάω, κάνω και... Έλα, το σκότωσα. Όπα, κι άλλος. Τρέχα. Τρέχα να, δεν πειράζει. Εγώ τρέχω. Τώρα μου ρίζει και το φαγητό μου που με έφερε η μάνα μου. Και θέλω να το πάω όμως με κυνηγάει όλο το σερβερ. Δεν ξέρω όλο το σερβερ, όμως κάποιος με κυνηγάει, είμαι σίγουρος. Όχι, δεν με κυνηγάει κανένας. Αυτό είναι καλό για μένα. Καλό για όλους. Καλό για το κανάλι μας. Καλό για τη ζωή μου. Και δεν ξέρω τι άλλο να πω άλλο. Ξέρω τι άλλο να πω. Σε κάνω τέτοιο, πώς το λέει, spectate. Μη. Όχι ρε, τώρα να με κάνεις. Χώθηκε κι άλλος πρέ. Θα κάνω τώρα εσένα. Πέθανα πρέ. Πάμε. Πάμε. Γιόλο. 0-2 πάμε. Έλα πάμε ξανά. Την φορά το λόγο ότι θα νικήσουμε. Έχω 10 νίκες. 10. Ναι. Είναι δύσκολο λίγο να πάρει στο Hypixel. Ναι, πάντα δύσκολο είναι. Κι εγώ με το ζόρι τα πήρα αυτά τα 10. Επειδή στο Deathmatch κολλάς λίγο από... Εγώ δεν κολλάω. Εγώ καθόλου δεν κολλάω. Τώρα με στέλνει και στο Skype και τέτοιος. Ποιος είναι αυτός? Αποστόλης. Χρήστης δεν Λούκα Απόστολος, ένα Νικόλας, ποιος είναι αυτός? Είναι φίλοι μου από το τέτοιο. Από... Έλα τώρα. Φίλοι σου αυτό. Φροντιστήριο. Γιόλο, φορτιές. Δεν έχω τίποτα για να βαράω ρε. Μόνο παντελονάκι και ένα πράγμα. Έχεις κάτι για να βαράω? Μπα, πάρε λίγο food. Τι να το κάνω το food? Ένας με πέτρινο σπαθί. Τι? Πού πήγε? Δεν με σκοτώνει ρε. Έλα, πάμε σε αυτόν. Όλος. Hacks. Anti-knockback hacks έχει. Δεν έχει κάξε ρε. Anti-knockback έχει. Ένας που χώθηκε στο sword. Ψεφάω. Έρχομαι. Είμαι πίσω του. Έρχεται σε μένα. Το σκοτώνω. Χακ. Χακ. Έλα. Ψάφα γόρι μου, ψάφα. Πέθανα. Άρα. Οκ. Μην πάω τα πράγματα μου ρε. Τα πήρα εγώ ρε. Τι πήρες, δεν πήρες κάτι. Τα πήρα εγώ. Πήρα και το Kill Knight. Μετά σε κυνηγάει να ξέρεις. Ωχ. Ένα χίδι πήρε. Όχι ρε. Περίμενε, δεν μπορεί να χαλάσει. Περίμενε.
Κάνε χαλάσει το... Όχι ρε. Συγγνώμη παιδιά. Δεν πατήσα τα αυτιά σας. Όχι εντάξει. Λαγ. Μπιπ. Λαγ. Όχι ρε. Λαγ ρε. Τι το έβγαλα. Ω, ναι, έτσι στο πληκτρολόγιο με πρώτο. Έλα μου μπαίνετε ψύχου. Για κάποιο λόγο δεν μ' αυτή να κάνω λόμπι. Α, να κάνω. Άφησε. Πάμε 0. 0-2. Μπήκα. Μπήκα στο 0-2. Μπήκες. Μπήκες. Κάτι νιώθω ότι θα νικήσουμε. Μπα. Το προηγούμενο σκύρ μου ήταν αυτό, έχεις παρατηρήσει στα βίντεο. Όχι, ναι. Ναι ρε. Μια φορά έπαιζα και συνάντησα κάποιους παλιούς συνεργάτες. Shit. Αυτή να την πίστα είναι τέλεια. Ξέρω και που έχει τα chest. Ξέρω κι εγώ που τα έχει. Πάμε καράβι. Όχι, εγώ ξέρω ότι τα έχει γύρω πάνω στο... Καράβι είναι τέλειο γιατί όταν ανεβαίνει άλλος τον βαράς. Τον πέφτει κάτω. Εγώ δεν πάω για τα αρχικά chest, πάω κατευθείαν στο καράβι. Εγώ πάω για αρχικά και τρέχω καράβι. Κι άλλος πάει στο καράβι. Πήρα πέτρο σπαθί. Όχι ρε, το πήρε κάποιος άλλος. Α, δεν πάει κανείς, εγώ πάω. Χάρη. Γεια σου. Ήρθες. Κοίτα λίγο πίσω. Έλα, ανεβαίνω τα σκαλιά. Όχι ρε. Έλα κάτω. Βοήθεια. Ένας κάτω. Κάτσε πάνω. Έρχεται, έχει πέτρο σπαθί. Σέρα. Ναι. Πειράζει. Πεθαίνεις αγόρι μου, πεθαίνεις τώρα. Τι θες τώρα? Έλα, θα τον πάρω κόμπος. Τον πάρω κόμπος με στο Max. Max. Όχι ρε. Δεν θα σώπεις από το καράβι. Έλα πίσω μου. Όχι ρε, θα μπω. Shit. Πέτανα ρε. Σε βλέπω. Έλα, ανέβα. Ένας από πίσω σου ανεβαίνει. Ένας από πίσω σου. Από πίσω σου, το είπα. Δεν μ' άκουγες. Όχι από τις δύο. Πω. Δεν μ' άκουγες καθόλου. Γαμώ τους τι μες. Γιατί εμείς είμαστε ρε. Εμείς είμαστε τι. What? Πάμε. 1/2, 1/2. Ας είμαστε. Με καλεί κάποιος. Τι? Με καλεί κάποιος στο Skype. Το πάρω το πισίνο. Δεν υπαλλεύω παιδιά. Ένας λόγος που δεν κάνω βίντεο είναι αυτός. Οκ. Νομίζω είδα και ένα Captain Fantasy εδώ νομίζω. Το skin του Captain Fantasy όμως τώρα δεν ξέρω που πήγε. Ποιον είδα χθες νομίζεις που μπήκα στην Golden πίστα μετά. Πού πήγε? Να πίστα. Α, θα πας στο event του Gamers. Τι? Θα πας στο event του Gamers στο Media Mark. Media Ναι. Mark. Άκου, μια μέρα μπαίνω και ποιο βλέπω μέσα. Στην ίδια πίστα που ήμουν εγώ. Οκ. Το cake. Ωχ, φοβάμαι. Δεν έκανε ο cake. Του σκότωσα. Αλλά δεν έκανε βίντεο. Α. Hunger Games ο cake. Τι έπαθε ρε? Αρρώστησε. 40 πήρε το είχε. Το ρώτησες. Μπα. Τι κάνεις ρε? Ψοφάω. Και εγώ τι κάνω ρε? Όλοι εμένα κυνηγάνε ρε. 7 άτομα με κυνηγάνε. Πω. Μάλλον όλο το σερβερ. Αυτό ακριβώς.
Ψοφάω έναν. Δεν έχει weapon. Και δεν γυρνάει να με κοιτάξει. Για να με βαρέσει, για να με αποθήσει, για να με κλάσει. Εγώ περνάω 50 άτομα και παρά να βαρέσει με αυτούς που παράει εμένα. Είμαι στη μέση εγώ. Εν τω μεταξύ έχω ένα στριμωξέρα στη γωνία. Και όπως ακούστηκε. Καλώς! Γεια σου, εγώ είμαι ρε. Έλα, σου δίνω κάτι, έλα πάρε. Έλα πάμε. Μην πέσεις ρε. Και να πες τώρα δεν θα πάθεις σίγουρα. Μην πέσεις ρε. Έπεσα. Ωραία. Ανέβηκα ξανά ρε, έχει σκάλα. Έρθεις από απέναντί μου. Ένας, το βλέπω. Έπεσε κάτω μαζί. Όχι, 2 άτομα είναι κάτω. Ένας βλάκης με βαράει με τον μπόγκ και μου σπάει τα νεύρα. Πού είσαι ρε. Ανέβηκα μια Ρε, σκάλα αυτή και με είναι βαράει η- με τον μπάρου και μου σπάει τα νεύρα. Α, είναι... Α, το βλέπω, το βλέπω. Τον έσφαξα. Με 3 ζωή είναι αυτός που σε βαρέσει, το σκότωσα. Ψοφάς, ψοφάς. Έλα ρε, με παίρνουνε στο Skype. Τι? Με παίρνουν το Skype ρε. Και μου τη σπάει πολύ όταν μου το κάνω. Αυτό τα παίζω ρε. Όχι, γιατί όλα τα παίζω. Ωραία. Εγώ τα παίζω, όλοι πρέπει να με παίρνουν τηλέφωνο ρε. Ωραία. Θες να κλείσεις το Skype και να παίξουμε, να μπούμε σε πίστα και να κλείσουμε το Skype γιατί κολλάω. Όχι ρε. Εγώ θέλω. Ωραία φίλε. Περίμενε ρε. Κοίτα τι θα κάνω, θα βάλω στο Skype ότι δεν μπορώ, μην ενοχλείτε. Περίμενε λίγο, κάνω mute. Έλα σε κάνει. Περίμενε λίγο. Λίπο θα βάλω. Έβαλα ότι λίπο. Ο Αποστόλης. Λοιπόν, κλείνω και το βίντεο. Γεια σας.